Μια σκέψη. Μην το σκέφτεσαι κάτι. Λέει να βοηθεί στην εκκλησία. Πού είναι η Μαρία, ρε παιδιά. Κάστον φέτος γίνεται για 14η χρονιά. Θεσμός πλέον έχει γίνει. Σκοπός αυτής της γιορτής είναι να προωθήσουμε το προϊόν μας, διότι είμαστε μια καστανοπαραγωγική περιοχή, θα το έλεγα. Φτιάχνουμε πολλά γλυκά, όλα χειροποίητα από τις γυναίκες του χωριού, με βάση το κάστανο και διάφορα άλλα φαγητά. Πάλι με το κάστανο. Πες μας 2-3 συνταγές. Έχει τρουφάκια με κάστανο, πουράκια με κάστανο, καστανοκαριδόπιτες, καστανοτυρόπιτες, κεφτέρες με κάστανο, σκορδαλιά με κάστανο, αυτά. Πέραν τα κάστανα που βλέπουμε ότι βρίσκονται πάνω, που γίνονται ψητά στο κάρβουνο, ναι. Βλέπουμε και τηγανιτά. Ναι, είναι και τα ψητά και τα τηγανιτά και τα βραστά κάστανα. Τα τηγανιτά δεν τα έχουμε ξαναδεί, γίνονται εδώ στα Δολιανά, είναι κάποια εδώ παράδοση. Ναι, είναι παράδοση εδώ και αρκετά χρόνια. Το χωριό έχει αρκετό κόσμο, έχει επισκέπτες και από Αθήνα ή έχει τις γύρω περιοχές εδώ στην Αρκαδία. Όχι, έρχεται πολλοί κόσμος από Αθήνα και από πιο ορεινά μέρη και γενικότερα εδώ της περιοχής πιο κοντά. Σήμερα η γιορτή μέχρι πότε θα διαρκέσει και τι άλλο ακριβώς θα κάνετε εδώ? Βάσει καιρού, αν πάνε όλα καλά, θα κρατήσει μέχρι αργά το βράδυ. Να ρωτήσω και κάτι άλλο. Εδώ υπάρχουν καταλήμματα, μπορεί να έρθει κάποιος και να διανυκτερεύσει, να μείνει το βράδυ, να σηκωθεί να κάνει μια μικρή εκδρομή, δηλαδή διήμερη. Ναι, υπάρχουν κάποιοι ξενώνες. Ο ξενώνας δυστυχώς δεν λειτουργεί. Υπάρχουν όμως κάποιοι άλλοι ξενώνες εδώ πάνω, ψηλά. Είναι και το δασικό χωριό, το οποίο ναι, είναι όλο τον χρόνο ανοιχτό εδώ. Εδώ τώρα εγώ εδώ ψέλω τα κάστανα γιατί τέτοιο βολιάω το σύλλογο. Βλέπουμε ότι κάνει αυτό το κρύο, αλλά εσείς δεν φοβάστε, είστε πάνω στα κάστανα. Έχει πολύ φωτιά εδώ τώρα, δεν στερόμαστε. Πόσα κάστανα έχετε ψήσει, πόσα κιλά κάστανα έχετε ψήσει ή πόσα θα ψήσετε μέχρι το βράδυ? Γύρω τα 500 κιλά ψήνουμε. Βλέπετε σήμερα να έχει κόσμο το χωριό, υπάρχει αρκετός κόσμος που έρχεται να δοκιμάσει εδώ τα κάστανα? Εντάξει, ο κόσμος περνάει, πρέπει να τα δοκιμάσει όλα. Έχουμε και τα γλυκά όλα. Τι έχετε φτιάξει σήμερα εδώ και προσφέρετε στον κόσμο, τι συνταγές? Τυροπιτάκια. Τυροπιτάκια, έχουν κάστανο αυτά μέσα? Κάστανο και τυρί. Τι τυρί, φέτα έχουν? Φέτα, αυγά, πυράκι, πιπέρι. Είναι μια παραδοσιακή συνταγή. Ναι. Πόσα χρόνια την κάνετε εσείς? 10. 10
κόσμος του αρέσει, έρχεται, ξαναπαίρνει, ίσως από αυτή τη συνταγή, ρωτάει τη συνταγή. Ναι, ναι, πολύ. Πόσες μέρες κάνατε να φτιάξετε αυτά τα νοικίσματα, πότε ξεκινήσατε? Έχουμε ξεκινήσει γύρω στις 20 μέρες, μάσαμε το κάστανο, το βράσαμε, το καθαρίσαμε και το μοιράσαμε στα σπίτια και ξεκινήσαμε και το φτιάξαμε. Άρα το χωριό γιορτάζει αρκετές μέρες. Ναι, ναι, αρκετές μέρες πριν, ναι. Ο κόσμος εδώ που έρχεται, τι σας ρωτάει, ποια συνταγή του αρέσει πιο πολύ, τι δοκιμάζει περισσότερο? Φέτος, για πρώτη φορά φτιάξαμε το μελομακάρονο, τους άρεσε το μελομακάρονο πάρα πολύ. Το μελομακάρονο δεν έχει κάτι σε κάποιο είδος, κάτι για καρύδι, έχει κάστανο. Α, έχει και κάστανο, ναι, ναι. Και μας ζητάνε βιβλιαράκια με συνταγές, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχουμε. Τι άλλο βλέπουμε εδώ, αυτά τα τρουφάκια. Τρουφάκια, είναι όλα με κάστανο. Δείξτε εδώ στην κάμερα. Αυτά πώς τα έχετε φτιάξει? Με κάστανο, μπισκότο, βιτάμ και... Και εδώ είναι φλογέρες πάλι με κάστανο. Πόσες γυναίκες περίπου δουλέψατε για να έχετε αυτό το αποτέλεσμα? Φέτος είναι πάρα πολλές. Πάρα πολλές γυναίκες. Όλες από το χωριό ή βοηθούν από το χωριό? Από το χωριό. Όλες. Από πού είσαι? Από τη Νέα Ερυθρέα. Και έχεις έρθει για τη γιορτή του κάστανο ή είναι το χωριό σου εδώ? Για τη γιορτή του κάστανο. Έχεις έρθει και άλλες χρονιές ή είναι πρώτη χρονιά που έρθεις? Δεύτερη. Σου αρέσει? Δοκίμασες τις συνταγές με το κάστανο? Ναι. Ποια σου άρεσε πιο πολύ? Το τηγανιτό κάστανο. Όταν θα γίνεις και εσύ νοικοκυρά, θα τηγανίζεις και εσύ κάστανα στο σπίτι σου? Όχι. Σου φαίνεται δύσκολο ή δεν θα ανακατευτείς με το νοικοκυριό, θα πηγαίνεις μόνο για δουλειές? Μόνο για δουλειές. Και τι θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Κομμώτρια. Προϊόντα τα μαζεύουμε μόνοι μας από δέντρα που έχουμε μεγαλώσει οι γονείς μας και τα συνεχίζουμε εμείς, τα κεντρώνουμε τα άγρια και προσπαθούμε να ζήσουμε και από αυτή τη δουλειά. Η παραγωγή φέτος ήταν καλή? Καλή είναι η παραγωγή, αλλά έχουμε ένα πρόβλημα με τα δέντρα που μας ξεραίνονται και έχουν μειωθεί οι παραγωγές μας σχετικά. Η ποιότητα αλλοιώνεται με αυτό το πρόβλημα ή η ποιότητα είναι η ίδια, απλά μειώνεται η ποσότητα? Μειώνεται η ποσότητα περισσότερο του προϊόντα. Είστε ευχαριστημένος σήμερα με την προσέλευση του κόσμου εδώ στη γιορτή του κάστανου? Ακόμα δεν έχουμε τελειώσει. Είναι νωρίς ακόμα νομίζω. Το βράδυ έρχεται πολύ περισσότερος κόσμος κάθε χρόνο. Η τιμή του κάστανου βρίσκεται στα 3,5 ευρώ σε σχέση με πέρυσι, με τις προηγούμενες χρονιές είναι στα ίδια χρήματα? Ναι, με πέρυσι στα ίδια χρήματα που μιλάμε λιανική. Ποιες συνταγές γίνονται με το κάστανο εδώ που είναι αναγνωρισμένο εδώ στα Δολιανά? Είδαμε πάρα πολλές συνταγές. Πείτε μας μερικές συνταγές που φτιάχνετε εσείς στο σπίτι σας ή οι νοικοκυρές εδώ στο χωριό. Εμείς σκορδαλιά περισσότερο, χοιρινό με κάστανο, απλά πράγματα. Αν και σαν παραγωγούς μας αρέσουν περισσότερο φρέσκα τα κάστανα. Μου, τι γλυκά έχετε αυτό πιάσει? Με προτιμάνε και έρχεται ο κόσμος. Γλυκό, κάστανο, καστανόπιτες, τρουφάκια με κάστανο, μαρμελάδες. Πόσα χρόνια τα φτιάχνετε αυτά? Έχω 10 χρόνια. Και με αγαπάει ο κόσμος και έρχεται να ψωνίσει. Θέλετε να μας πείτε ένα από τα μυστικά, ένα μικρό μυστικό? Και είναι κρυπό ταλέντο. Καλώς το!